Θα γνωρίσουμε τώρα τους πρωταθλητές της ενόργανης, όπως μας προείπε και ο προπονητής τους, ο κύριος Χρήστος Κασιόλας, όπου χρησιμοποιούν το τραμπολίνο ως βοηθητικό όργανο για να μπορέσουν να βγάλουν αυτά τα καταπληκτικά ακροβατικά που βλέπετε εσείς όταν αγωνίζονται. Και θα ξεκινήσω με το φίλο μου τον Μιχάλη. Μιχάλη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Το τραμπολίνο είναι το αγαπημένο σου, αλλά δεν το παρουσιάζεις στους αγώνες. Είναι ένα βοηθητικό όργανο που σας βοηθάει για να βγάζετε τα ακροβατικά σας. Αληθεύει? Ναι, εντάξει, το τραμπολίνο είναι η χαρά του αθλητή. Ναι, όντως μας βοηθάει να βγάζουμε τις δύσκολες ασκήσεις και τα ακροβατικά. Βέβαια, δεν το δείχνουμε στους αγώνες, απλώς είναι σαν βοηθητικό. Τις προασκήσεις κάνουμε εδώ. Εκτός από το τραμπολίνο, όπου σας βοηθάει για να βγάλετε τα ακροβατικά σας στα 6 βασικά όργανα που έχει η ενόργανη γυμναστική. Εσένα προσωπικά, σαν Μιχάλης, ποιο είναι το αγαπημένο σου όργανο? Το δίζυγο. Το δίζυγο. Σε δυσκολεύει λιγότερα από τα άλλα και είναι το αγαπημένο σου, ή έτσι σου αρέσει το δίζυγο? Και για ποιο λόγο σου αρέσει το δίζυγο? Βασικά, δεν υπάρχει κάποιος σημαντικός λόγος. Έτσι μου αρέσει. Από εκεί ήταν από την αρχή η επιλογή μου. Μου άρεσε. Σε εκφράζει πιο πολύ απ' όλα. Ναι. Ωραία, να περάσω τώρα εδώ δίπλα μου στον Άγγελο, όπου θα σας αποκαλύψω και εγώ ένα μυστικό. Είναι ο αγαπημένος μου εδώ αθλητής της ενόργανης γυμναστικής, επειδή είναι συνονόματος, επειδή είναι ο πιο γλυκός της παρέας. Άγγελε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, πες μας και εσύ τι έχεις να μας πεις για το τραμπολίνο. Είναι το αγαπημένο σου όργανο, αν και δεν το παρουσιάζετε στους αγώνες. Ναι. Δεν το παρουσιάζουμε στους αγώνες, αν και είναι ένα ολυμπιακό άθλημα. Είναι μία μέθοδος του κυρίου που μας το έχει διδάξει από την αρχή, για να μπορούμε να ελέγχουμε το σώμα μας και να γνωρίζουμε τις ασκήσεις πριν ακόμα πάμε να τις κάνουμε στα όργανα. Θέλω να μου πεις πόσο χρόνο είσαι σήμερα και από ποια ηλικία ξεκίνησες την ενόργανη γυμναστική. Σήμερα είμαι 13 χρονών και ξεκίνησα από το 7. Θυμάσαι από πότε σε έβαλε ο δάσκαλός, ο προπονητής σου, να ανέβεις στο τραμπολίνο? Από την πρώτη μέρα. Από την πρώτη μέρα. Ναι. Ήταν το κόλπο του λοιπόν για να σε δελάσει και να σε κρατήσει κοντά του και να γίνεις σήμερα ένας πρωταθλητής της ενόργανης. Μπορεί. Μπορεί. Εσένα ποιο είναι το αγαπημένο σου όργανο από τα 6? Το μονόζυγο. Το μονόζυγο. Θα σε απολαύσουμε μετά και στο μονόζυγο. Εντάξει. Ωραία, να πέρασω εδώ δίπλα μου στο φίλο μου τον Νίκο. Καλησπέρα και σε σένα. Καλησπέρα. Τα δικά σου σχόλια για το τραμπολίνο. Όπως είπε και ο Άγγελος, βοηθάει σε ασκήσεις στο άλμα βασικότερα και στο έδαφος. Μπορεί να κάνεις ασκήσεις που δεν μπορεί δηλαδή κάποιος άλλος. Δηλαδή έλεγχος, πιο πολύ έλεγχο δίνει. Θέλω να μου πεις πώς νιώθεις όταν κάνεις τις ασκήσεις και είσαι στον αέρα ψηλά και κάνεις 3 σάλτα και πυρουέτες και νιώθεις ότι είσαι στον αέρα. Πώς νιώθεις? Δεν μπορεί να το εξηγήσει αν δεν ανέβεις να το κάνεις. Αν δεν το βιώσεις. Είναι το αίσθημα καταπληκτικό. Φοβάσαι όταν είσαι στον αέρα? Όχι. Το ευχαριστιέσαι? Νιώθεις περήφανος και ξεχωριστός από τους φίλους σου οι οποίοι δεν ασχολούνται με την ενόργανη γυμναστική και δεν έχουν τη δυνατότητα να κάνουν αυτά τα άλματα που κάνεις εσύ και να νιώθεις αυτό το υπέροχο αίσθημα? Όχι. Ό,τι κάνουν αυτοί, κάνουν κι εγώ. Ό,τι μπορούν να. Δηλαδή, ό,τι μπορεί ο καθένας. Δεν αναφερόμουν στους συναθλητές σου, αναφερόμουν στους μαθητές σου. Στους μαθητές μου. Στους μαθητές σου που δεν ασχολούνται. Εκπλίζονται πολύ. Δηλαδή, πώς το κάνει αυτό. Αυτά. Ωραία, Νίκο. Λοιπόν, να περάσω στο Γιώργο, ο οποίος είναι ο πιο ψηλός της παρέας και ο πιο μεγάλος της παρέας. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, θέλω να μου πεις εσύ που είσαι ο πιο ψηλός και συνήθως λένε ότι οι ψηλοί δυσκολεύονται να βγάζουν ασκήσεις, πυρουέτες, σάλτα στον αέρα. Πόσο σε βοηθάει το τραμπολίνο και πόσο δυσκολεύεσαι, αν δυσκολεύεσαι, στις ασκήσεις εδάφους? Δεν δυσκολεύομαι, γιατί ο κύριος Χρήστος Κασιόλας είναι από τους καλύτερους προπονητές και με βοηθάει και ψυχολογικά και ασκησιολογικά. Απλά επειδή είσαι ο πιο ψηλός και πιο μεγάλος της παρέας και επειδή συνήθως στην ενόργανη διαλέγουν πιο κοντόσιμους αθλητές, εσύ παρά τα αυτά τους ψήλωσες στην πορεία. Εσύ πώς νιώθεις με τον εαυτό σου όταν προσπαθείς να βγάλεις ασκήσεις δύσκολες? Ωραία, γιατί πρώτη φορά ψηλός αθλητής στην ηλικία βγάζει τις ασκήσεις. Το αγαπημένο σου όργανο εσένα ποιο είναι? Μονόζυγο. Μονόζυγο. Ωραία, σε ευχαριστώ. Και να περάσουμε στον τελευταίο της παρέας, στο Χριστόφορο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θέλω να μου πεις εσύ ποια είναι η γνώμη σου για το τραμπολίνο και ποιο είναι το αγαπημένο σου όργανο.
Το τραμπολίνο είναι ένα όργανο που δεν εκτελούμε στους αγώνες και μας βοηθάει πάρα πολύ στα όργανα πάνω. Μας βοηθάει να ελέγχουμε το σώμα, τις θέσεις μας. Αυτά. Έχεις σκεφτεί στην καριέρα σου την αθλητική, όλα αυτά τα χρόνια που κάνεις ενόργανη, να αφήσεις την ενόργανη και τα 6 όργανα και να ασχοληθείς αποκλειστικά με Ολυμπιακό άθλημα τραμπολίνο? Όχι, ποτέ. Δεν θέλω. Για ποιο λόγο? Γιατί μου αρέσει η ενόργανη περισσότερο απ' όλα. Δεν θέλω να την αφήσω για κάτι άλλο. Θα πεις λίγο και στους φίλους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν ποια είναι τα 6 όργανα στα οποία αγωνίζετε εσείς στα αγόρια? Είναι το έδαφος, η κρίκη, το άλμα, το δίζυγο, το μονόζυγο και ο ύπος. Και το δικό σου αγαπημένο? Το έδαφος. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω. Τα είπατε πάρα πολύ καλά, οφείλω να ομολογήσω. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να σας απολαύσουμε σε δράση. Είστε έτοιμοι?